There's a look on your face I would like to knock out. See the sin in your grin and the shape of your mouth. Πριν από λίγα χρόνια, άλλη κυβέρνηση νομοθέτησε αλλιώς. Όπους παίρνουν την επίθεση, θα φυτρώνει η αντίσταση. πολιτικό-πολιτιστικό διήμερο των αγωνιστικών κινήσεων. Έναυσμα 2011. 28-29 Μάη στο Πολυτεχνείο. Σάββατο 28 Μάη στις 6 ώρα εκδήλωση συζήτηση «Η εκπαίδευση του μνημονίου και το κίνημα της νεολαίας». Ακολουθεί ρεμπέτικη βραδιά με τους Άγγελους του Τιτσάνι. Κυριακή 29 Μάη, 6 το απόγευμα, εκδήλωση συζήτηση. Κρίση, επίθεση, εξεγέρσεις. Η αριστερά μπροστά στην εποχή μας. Στις 9, η θεατρική ομάδα Έναυσμα παρουσιάζει την παράσταση. Το αφεντικό έχει πάντα δίκιο. Ακολουθεί έντεχνη βολκανική βραδιά με τους Αγάντα και τους Μπαΐλτσα.